Θα το λατρέψεις με την πρώτη ματιά. Γιατί είναι σούπερ μαλακό, αφράτο και απίστευτα νόστιμο. Νέο Kris Kris Selection The Sando. Το τέλειο σάντουιτσα ιαπωνέζικα με ό,τι λαχταράς. Το σάντουιτς με άλλο μάτι. Kris Kris Selection The Sando. Αλλού. Άλλο κι αυτό. Νέα Kris Kris Selection. Δοκίμασε The Brioche Toast με γαλλικό προζύμι και αγνό βούτυρο. Αρωματικές φέτες toast εμπνευσμένες από την κλασική γαλλική συνταγή Brioche. Σου μένουν άλλες δύο. Kris Kris Selection. Οι εκπλήξεις έρχονται Kris Kris. Hello. Oh. Νέα Kris Kris Selection. Δοκίμασε The Classic Sandwich με αρωματική αγγλική βίνη και σταρένιες νυφάδες. Παχές φέτες σάντουιτς εμπνευσμένες από την παραδοσιακή αγγλική συνταγή των Βενεδικτίνων. Σου μένουν άλλες δύο. Kris Kris Selection. Οι εκπλήξεις έρχονται Kris Kris. Ciao. Τσα. Νέα Kris Kris Selection. Δοκίμασε The Classic Toast με ιταλικό προζύμι και εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Μαλακές φέτες toast εμπνευσμένες από τη φινέτσα της ιταλικής αρτοποιίας. Σου μένουν άλλες δύο. Kris Kris Selection. Οι εκπλήξεις έρχονται Kris Kris. Τι φάση με το μπισκοτάκι? Πώς το είπες αυτό για το δίπλο? Αυτό που η τέρμα κρέμα του τσίλαρε για πυράχα και μόνο από το έξω του ουρλιάζει σοκολάτα. Εκείνο που αλάτισε στεγνά την καραμέλα και με φωτούκι έγραψε πραλίνα σε ταμπέλα. Αυτό εδώ. Δεν θα το λες μπισκοτάκι. Θα το λες Δίπλο, δίπλο. Δίπλο ή τίποτα. Νέα τριγωνάκια απ' την Αντόρο Κρίμη. Με κούτα τόσο νόστιμα κανένα δεν θα μείνει. Στο σπίτι, στο γραφείο, στο σχολείο και στα τεξ. Παντού θέλουμε κούτα, ώρα να κάνω flex. Creamy rules everything around me. Πλούσια σας βέστιο αλλά και πρωτεΐνη. Λατρεύουμε την κούτα, τρίγωνα Αντόρο Κρίμη. Μιξάρεις κούτα, φλέξαρε τριγωνάκια Αντόρο Κρίμη. Με κούτα. Περάσαμε οικονομικό. Κλείσαμε και σπίτι. Στη μαγειρική το προσπαθώ. Στη μαγειρική προσπαθούμε, αλλά δεν. Κάτι πες με το Γιάννη. Έχουμε και αγόρι τώρα. Και λογιστική κόπηκα. Λογιστική κοπήκαμε. Δεν μας συμπαθεί ο καθηγητής. Μας έχει βάλει στο μάτι. Φοιτητική ζωή. Εσύ τη ζεις μόνος σου και οι γονείς σου μαζί σου. Με το νέο Value Student ξενιάζετε όλοι, γιατί απολαμβάνετε για το ρεύμα του φοιτητικού σπιτιού συνολική χρέωση προμήθειας μόνο 9,90 το μήνα για 115 κιλοβατόρες. Με το ρεύμα πάντως ξεμπέρδεψα. Ξεμπερδέψαμε. Ούτε που το σκέφτομαι. Έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Είναι απλά τα πράγματα. Έχουμε πρωτεργία. Κάνε την αίτησή σου τώρα. Πρωτέργεια. Η ενέργεια της Metlen Energy and Metals. Τι κάνει ένας φοιτητής γατώνει που δεν ψαρώνει, επιπλώνει. Homemark.gr. Σέταρε κρεβατοκάμαρα, γραφείο ή τραπεζαρία σαλόνι σε τιμές κανόνι. Και τα μεταφορικά δωρεάν. Το σωστό γατώνει εδώ επιπλώνει. Homemark.gr. Ένα για όλα. Υπάρχουν βράδια που λες να βγω ή να κοιμηθώ. Σήμερα είπες τελικά θα κοιμηθώ. Κάνε τον ύπνο να αξίζει. Όχι μόνο με κρεβάτι και στρώμα, αλλά και με πάπλωμα, κουρτίνα και ό,τι άλλο χρειάζεσαι. Ξυπνήστε. Ώρα για ύπνο. IKEA. Μαμά. Αχ, έλα αγάπη μου, τι έπαθες? Μαμάκα μου, ψήνομαι. Τι λέει πουλάκι μου το θερμόμετρο? Τι λέει? 37 και 2.
Μην ανησυχείς, Πασάκα μου, η Μανούλα είναι εδώ. Μαμάκα. Aegean Pass. Δεν πετάς, πετάγεσαι. Διαμόρφωσε το δικό σου πακέτο πτήσεων με σταθερή τιμή για έναν χρόνο. Τώρα σε ακόμα περισσότερους προορισμούς. Και για να μην πετάγεται μόνο η Μανούλα, γίνε μέλος της Generation Aegean, κλείσε το δικό σου Aegean Pass και κέρδισε 2 επιπλέον πτήσεις. Ισχύει έως 25 Σεπτεμβρίου. Γεύμα ελαφρύ με γεύση υπερπαραγωγή. Φύτρο πληγούρι. Ό,τι και να θες στο γεύμα, έχεις φύτρο και ζεις κάθε μέρα υγιεινά, κάθε μέρα απολαυστικά. Πρωινό η δύναμή σου και η αδυναμία σου. Φύτρο νυφάδες βρώμης. Ό,τι και να θες το πρωινό, έχεις φύτρο και ζεις κάθε μέρα υγιεινά, κάθε μέρα απολαυστικά. Πρωινό η μπουκιά σου, που λατρεύουν και οι φαν σου. Φύτρο τραγανές μπουκές με σοκολάτα. Ό,τι και να θες το πρωινό, έχεις φύτρο και ζεις κάθε μέρα υγιεινά, κάθε μέρα απολαυστικά. Άκουσε πολύ καλά αυτό που έχω να σου πω. Το απόλυτο λευκό δεν έχει αποχρώσεις. Το απόλυτο λευκό είναι μόνο ένα. Και είναι το αστραφτερό λευκό της Εύρικα. Μπορείς να το έχεις τόσο εύκολα. Με το Εύρικα Classic, το νούμερο 1 στα λευκαντικά. Σε κάθε πλύση, με το υπερλευκαντικό Εύρικα Classic, φροντίζεις και ενισχύεις το απόλυτο λευκό, χωρίς λεκέδες. Θυμήσου, καμία πλύση χωρίς Εύρικα, ακόμα και στο σύντομο πρόγραμμα πλύσης. Άκου τη Zen και θα είσαι Zen. Χρώμα. Το θες μουντόλι και ασμένο και βρώμικο? Δεν το θες? Αυτό θες. Το πολυκαθαριστικό λεκέδον Εύρικα Quick Color. Θέλεις ζωντανά χρώματα χωρίς ίχνος λεκέ, ακόμα και στο σύντομο πρόγραμμα πλύσης. Θυμήσου, καμία πλύση χωρίς Εύρικα. Άκου τη Zen και θα είσαι Zen. Εδώ θα γίνει το εργοστάσιο. Εδώ. Ναι, πατέρα, εδώ. Αρκεί να το πιστέψουμε. Το πιστέψαμε και δημιουργήσαμε 180.000 τετραγωνικά μέτρα εγκαταστάσεων. Εδώ μια μικρή αποθήκη. Κατασκευάσαμε τη μεγαλύτερη ρομποτική αποθήκη στην Ελλάδα. Η πρέσα. Θα φτάσουμε 5.000 τόνους το χρόνο. Φτάσαμε 35.000 τόνους. Και εμείς θα γίνουμε 50. Μπορεί και 100. Τελικά γίναμε 400. Όταν η πραγματικότητα ξεπερνά κάθε σου προσδοκία, τότε μπορείς να είσαι διπλά περήφανος. Τόσο για εκείνα που πέτυχες, όσο και για αυτά που θα ακολουθήσουν. Μπαμπά, εδώ θα μπει μία νέα πρέσα. Μπράβο, μπράβο. 50 χρόνια συστημάτων αλουμινίου Ευρώπα. Και συνεχίζουμε. Γίνεται κάτι τόσο μικρό, να περιέχει τόση ουσία, τόση γνώση και εμπειρία, τόση ευθύνη, τόση δυναμική, τόση ευαισθησία, τόση φροντίδα, τόσο νιάξιμο. Γίνεται κάτι τόσο μικρό να καταφέρνει να κάνει τόσο καλό. Στη Unifarma γίνεται. 60 χρόνια. Αξία για τον άνθρωπο, ευθύνη για την κοινωνία.